Γράφει κάμερα. Έχεις βάλει έναν άνθρωπο να κάνει κάτι με πυλό και συζητάτε. Και αυτό είναι το γράμμα, δεν χρειάζεται να μιλάει κανείς για τη δουλειά του στην πραγματικότητα. Μιλάμε για τη ζωή, ξέρεις. Ναι, η πολιτική πραγματικά είναι κάτι που το οποίο με εξτάρει φουλ, θα ήθελα να το μάθω. Θα ήθελα πολύ, μου φαίνεται γαμάτο, αλλά να κάνω μάρμαρο και να το αντίθετο, δηλαδή χαλεπίστικα. Και μου φαίνεται πολύ δύσκολο. Ναι. Όχι ότι αυτό με χαλάνε, και θα δω πόσο ωραία παίζω. Αλλά ναι, το έχω, ξέρεις, μου φαίνεται τρομερά δύσκολο να αφαιρείς και να μην κάνεις λάθη. Ναι, και μετά είναι και η χαρακτική που γουστάρω, και τη χαρακτική. Και αυτή θέλει πολύ δουλειά σίγουρα. Παιδί μου, ναι, άμα θες να είσαι έτσι, δεν ξέρω, ακαδημαϊκός, αναγεννησιακός κτλ. Αν τα λέω σωστά, δεν είχα πάει πολύ στη θεωρία της τέχνης. Για να τα κάνω και disclaim, καμιά μαλακία, μην ακουστεί στο τέτοιο. Ναι, όλα αυτά. Αλλά και οι σκηνοθέτες, επειδή κάναμε παλιά τις ταινίες και αυτά με τα παιδιά και με τους φίλους και τέτοια, ξέρεις. Όταν ήμασταν μικροί, κάπως μου έχει μείνει και αυτό σαν όχι αποθυμένο, σαν ότι γιατί όχι, ξέρεις. Όλα εδώ είναι. Δηλαδή είχα μια άνεση να δοκιμάσω για μήνες κάτι χωρίς να πληρωθώ κάπου. Μπορείς να κάνω μάρμαρα. Καίγομαι. Να κάνεις τη ζωή σου να είναι ήσυχη και ήρεμη, και ας είναι τέχνη και ό,τι είναι. Και υδραυλικός να είσαι και να γουστάρεις, θα περάσεις πολύ καλά στη ζωή σου. Γιατί σ' αρέσει να κάνεις υδραυλικά, κατάλαβες. Ενώ κατάλαβες. Μπορεί να θα ζωγραφίζω για καιρό, για πάντα βασικά, έξω αν μπορούσα. Μου αρέσει πολύ το έξω. Να ζωγραφίζω στις καιρικές συνθήκες και να κάνει ζέστη και να περνάει η μέρα και να είσαι ψηλά ή χαμηλά και να υδρώνεις και να περνάς ωραία και να βρίζεις. Μα φαντάζομαι ότι γίνεις καλλιτέχνης για να μείνεις στην ιστορία σχεδόν. Γιατί έχεις αποφασίσει να μην σε ξεχάσει κανείς. Και θες να γίνεις και πολύ γνωστός για να σε θυμούνται ακόμα περισσότερο. Αφού πεθάνεις. Δηλαδή όλοι λένε, εντάξει, εγώ δεν ξέρω να κάνω μια ευθεία γραμμή, δεν ζωγραφίζω, δεν ξέρω να κάνω μια ευθεία γραμμή, που είναι όλη η λογική λάθος. Που σημαίνει ότι δεν έχεις προσπαθήσει ποτέ να ζωγραφίσεις. Άρα, αν προσπαθείς, μπορεί να ξέρεις να κάνεις ζωγραφική και όχι μια ευθεία γραμμή που δεν χρειάζεται. Και είναι αρχιτέκτονας να μάθεις σε μια ευθεία γραμμή. Αλλά ναι, επειδή δεν το δοκιμάζουν, νομίζουν ότι δεν ξέρουν. Είναι απίστευτο. Άμα δεν κάνεις πως να ξέρεις και τα λοιπά, κάνε και απέτυχε, μια χαρά θα πάνε όλα. Και η αλήθεια είναι αυτό. Τι όσο χρωστάω για τον πλέον, φίλε, να πληρώσω. Δηλαδή, πολλοί έχουν ταλέντο και δεν τους το έχει πει κανείς ποτέ και δεν το ξέραν ότι κάτι κάπου πιάνει φάση. Εντάξει, κοιτάξτε, είναι αστείο ρε παιδί μου το πόσο. Να κάνεις κάτι το οποίο σου αρέσει και σε απορροφάει, άσχετα να το ξέρεις ή όχι. Γιατί σε απορροφάει, γιατί έχει πλάκα, είναι ενδιαφέρον και σου φαίνεται αστείο και περίεργο και φοβιστικό κτλ. Και να έχεις ένα φίλο που να σου έχει πει: έλα να σου κάνω μια συνέντευξη και να μιλήσουμε για πράγματα γενικά την ώρα που τα κάνεις αυτά. Δεν είναι εύκολο να κάνεις κάτι, να βγάζεις κάτι ζωγραφίες με συναίσθημα ή να ζωγραφίζεις με συναίσθημα ή οτιδήποτε. Τι θέλω να κάνω, θέλω να νιώθω όμορφα με μένα, με τις επιλογές που κάνω και έχω κάνει στη ζωή μου. Να πηγαίνουν καλά τα οικονομικά μου για να έχω ακόμα πιο πολύ ηρεμία γι' αυτό. Να έχω καλούς φίλους γύρω μου και ανθρώπους που αγαπιούνται και αγαπάνε πράγματα και τον εαυτό τους και τα λάθη τους και τα λάθη των άλλων. Και να μπορούμε να περνάμε πιο πολύ χρόνο μη δουλεύοντας, αλλά παίζοντας. Δύσκολα πράγματα. Αλλά δεν είναι ανέφικτα. Αυτά ψάχνουμε όλοι στη ζωή μας. Τους καλούς ανθρώπους γύρω μας, αγνούς, που θέλουν πραγματικά να δώσουν και να πάρουν και να μάθουν να ελέγχουν τις χαζομάρες και τις ανασφάλειες που τους έχει δημιουργήσει το παρελθόν τους. Δηλαδή, εγώ άμα κάνω ληπτική και δεν πάει καλά, δεν θα παρατήσω τη ζωή μου. Θα ξάγει στη ζωγραφική ροή. Θα το καταλάβω ότι δεν πάει καλά. Και δεν θα σταματήσω να προσπαθώ να το κάνω ή θα το κάνω πιο χαλαρά για να το πετύχω ή να το μάθω σιγά. Εγώ με το μαχαίρι νομίζω ότι μπορώ να ελέγξω πάρα πολλές κινήσεις. Πορτρέτα, φιγούρες, να μπλέκονται, να κάθονται, να αλλάζουν ανθρώπινα ωραία πράγματα. Δεν θα ήταν τέρμα ρεαλιστικά, αλλά έτσι κάπως. Δεν ξέρω. Έχεις δίκιο, δεν έχεις αλλά θέλω να το κόψω. Το θηλυκό μου φαίνεται εξ απανέκαθεν
Κάτι πολύ όμορφο, γεμάτο συναισθήματα, ξέρεις, αγνότητα, σιγουριά, δύναμη κτλ. Για δείξε μου λίγο τι έκανε για γίνοντα να δούμε. Ωραία. Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω. Κάποιος δυστυχισμένος άνθρωπος, ένα όν. Είναι από τους παλιούς μου χαρακτήρες που τώρα το βλέπω είναι χάλια από εδώ. Που ζωγράφιζα παλιά στα κόμιξάκια, που είχε μακρόστονη φάτσα, μεγάλη μύτη, μικρά γυλάκια. Μοιάζει πολύ. Πες μου ότι έχει πέσει ο τίποτα, ρε μαλάκα. Το είχα ξεχάσει καλύτερα. Ναι. Είναι εδώ καλύτερα. Ναι, ρε, έτσι, μπράβο, το είχα ξεχάσει. Κοιτάει πάνω. Κοιτάει πάνω θέλω, ρε, όχι κάτω. Το βασικότερο είναι να παίζεις και όλα θα έρθουν. Είναι όπως τις σχέσεις. Μαλάκα, προσπαθώ να δω τι έχω μάθει στη ζωγραφική και θα το περάσω σε 3D, ρε. Είναι τρομερό αυτό. Παραγγελία για το εξωτερικό! Ναι, Ιαπωνία. Το ξέρα, μου αρέσει πολύ το σούσι. Και εμένα το καλαμάκι. Πω, καλαμαράκι, τι μου θύμισες τώρα. Θεέ μου. Φαντάζομαι οποιοδήποτε ζωγράφος που ξαναζωγραφίζει κάπως καλά μπορεί να το κάνει αυτό, γιατί είναι σαν να το προσχεδιάζει συνεχώς. Αλλά δεν θα βγει τέλειο, γιατί δεν το έχει ξανακάνει ποτέ, όπως εγώ. Και τώρα δεν ξέρω αν θα το κάνω τύπου ή τύψα. Θα της βγάλω κανένα κότσο. Να την κάνω τύψα. Τι, ήθελες να μου πεις ένα αυθόρμητο ευχαριστώ που σε κάλεσα εδώ? Ήθελα να σου πω ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες εδώ. Νιώθω υπέροχα που είμαι ο πρώτος πελάτης. Και δεν έχω τίποτα να πω. Ξεκάθαρα είναι. Που είναι πολύ δύσκολο, παιδιά, να τα κάνεις αυτά τα πράγματα. Πώς θα είπες? Ο Σαρίκος. Σαρίκο, δεν θυμάμαι, δεν είμαι σίγουρος. Ξέρω εγώ, βάλε αυτό το παλιό, το βάση σου πάνω σου, μη σταματάς πουθενά. Θα συνάλογα. Βάση σου πάνω σου, μη σταματάς πουθενά. Υπάρχει μέσα σου αυτός ο Θεός που ζητάς. Βάση σου πάνω. Γι' αυτό κάνουμε μαλακίες και δεν το κάνουμε υπερβολικά στυλιζαρισμένα με υπερλόγκο, τρέλες, να τα άλλα δεν ξέρω εγώ τι, για να φανούμε ότι έχουμε ένα πράγμα που γαμάει. Κάνουμε μαλακίες και αυτά θα καταγράψουν στο τέτοιο. Δεν είμαστε designers, είμαστε, πώς το λένε, άνθρωποι που παίζουμε τελικά. Και το κάνουμε όλα μισά, αλλά με τον σωστό τρόπο. Και σήμερα θα θέλαμε καλύτερα κάθε φορά και κάθε φορά θα είναι και καλύτερα. Ναι, επειδή θα σταματήσω λίγο και εντάξει, τι έγινε, δεν έγινε τίποτα. Δεν τα είπα αυτά πριν. Ότι είμαστε στο Άκρονα, τον στεργαστήριο στο υπόγειο στην Αλεξάνδρου 112. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που μας αφήνουν και κάνουμε αυτό που κάνουμε αυτές τις ώρες. Σ' αρέσει? Να κάτσω να κάνω ένα καινούριο μικρό. Λοιπόν, έλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστώ, παιδιά. Ξανά το Άκρονάρδο μιας...